Κάτι πήραμε, παιδιά. Μικρό. Κάτι πήραμε πάλι. Και άλλο ψαράκι. Ένα ψάρι. Ένα ψάρι από κάτω. Να πάτε να πάρετε, παιδιά, όλοι αυτές εδώ τι σιλικό. Και άλλο, ρε παιδιά, τι γίνεται. Έχω ξεκινήσει το ψάρεμα εδώ και 2-3 ώρες, αλλά μας το χάλασε το ψάρεμα μια φώκια. Την πήρα και βίντεο και αναγκάστηκα και έφυγα και ευτυχώς ήρθα εδώ. Τουλάχιστον έχουν βγει 4 ψαράκια. Άλλα 2 χτυπήματα που τα χάσα. Οπότε όλα καλά. Κάτι πήραμε, παιδιά. Μικρό. Είναι αυτό. Κάτι πήραμε, πιο μεγάλο από τα άλλα. Χάνος πάλι. Το χάσα. Α, το. Όχι. Δύο φορές χτύπημα και το χάσα. Κάτι πήραμε πάλι. Μια στήρα. Όχι. Σκαρμούτσο. Έλα βρε. Και εδώ. Άστε καλό. Και άλλο ψαράκι. Ω. Τι είναι τούτο ρε. Ωραίος σκαρμός. Ωραίος σκαρμός. Είναι μεγάλος. Τον άφησα εδώ μέσα. Εδώ, το βλέπετε. Αλλά νομίζω να ζήσει αυτός. Παιδιά, αυτές οι σιλικόνες πάρτε τες. Μου την έχουν καταφάει και τη συνεχίζω και τη βάζω. Ένιωσα ένα χτύπημα. Μου κόψει την ουρά. Μου κόψει την ουρά. Ένα ψάρι. Ένα ψάρι από κάτω μου. Όπως βλέπετε σήμερα προβλεπέ είμαι. Ροζ νηματάκι P04 016 παράμαλο 3.9 Daiwa Ballistic
Και frames, Daiwa frames. Και να πάτε να πάρετε, παιδιά, όλοι αυτές εδώ τις σιλικονίτσες Slim Shad 2,5 εκατοστά. Εντάξει, τη Silex αξίζουνε. Όλα τα ψάρια έχουμε χτυπήσει αυτές τις σιλικόνες. Τι άλλο ρε παιδιά, τι γίνεται? Κι άλλος καρμός. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Και ένας τερατός καρμός.